Εμείς τα τετράποδα σας προσφέρουμε ανιδιοτελή. Ανιδιοτελή. Και το ξέρω. Ανιδιοτελή αγάπη, καλοσύνη και συντροφιά που δύσκολα μπορεί κανείς να βρει αλλού. Το ότι εμείς τα κουτάβια δεν είμαστε άνθρωποι δεν σημαίνει ότι δεν αξίζουμε να μας φροντίζετε με αγάπη και σεβασμό. Αντιθέτως, η αγάπη που δίνετε στα ζώα σας είναι ένδειξη της ανθρωπιάς σας και της ικανότητάς σας να συνδεόσαστε με άλλα πλάσματα σε τούτο το κόσμο. Όταν κάποιος ενοχλείται από το πώς φέρεστε στα σκυλάκια σας και σχολιάζει ότι δεν είναι παιδιά, ίσως δεν έχει καταφέρει να καταλάβει τη χαρά και την πληρότητα που μπορεί να προσφέρει ένα ζώο στη ζωή ενός δίποδου. Αυτή η ενόχληση μπορεί να είναι σημάδι της προσωπικής του μιζέριας ή έλλειψης ευαισθησίας και κατανόησης. Σε αυτούς που δεν καταλαβαίνουν αυτή τη αγάπη, θα έλεγα ότι η αγάπη και η φροντίδα που δείχνετε στα ζώα σας δεν τους αφαιρεί τίποτα. Αντιθέτως, σας κάνει όλους καλύτερους ανθρώπους. Ας μην ξεχνάτε ότι εμείς τα τετράποδα δεν ζητάμε τίποτα άλλο από αγάπη και ασφάλεια και η ανταπόδοση που σας δίνουμε.